Ο Δάρλα να βρίσκεται πάντα πίσω όταν άμυνε το Παναθηναϊκό. Εκτέλεσε ο Καραγκούνης, ο Σισέ 1-0. Τρίτη στημένη φάση για τον Παναθηναϊκό με τον Καραγκούνη να σερβίρει τον γκολ και τον Σισέ να κάνει εξαιρετικά την προβολή στο 9-0-1. Πίεσε ο Παναθηναϊκός, δημιούργησε προβλήματα στην Ατλέτικο. Εδώ η κίνηση του Σισέ στην πλάτη του Σασιασβίλη. Εξαιρετικά ο Καραγκούνης, απλώνει το πόδι ο Γάλλος. 0-1. Γιαλούσης, Σαλπικίδης, ωραία το κοντρόλ και η ατομική προσπάθεια. Ο Λέτο 2-0 από τη θέση που σκόραρε σε βάρος της Ατλέτικο. Τώρα δεν έδωσε ύψος στο σουτ για να στείλει την μπάλα στον ουρανό των δικτύων, αλλά με σύντες να πάει στον άξονα, βρήκε χώρο και όταν ανέβηκε ψηλά ο Γιαλούσης έχασε το Λέτο. Συρτό σουτ που ενδεχομένως να κοντράρει και να ευνηδιάζει το Ζολτ Πόζα. 2-0 ο Παναθηναϊκός. Όντως, γιατί έμεινε πολλές φορές μπροστά και γιατί δεν πήρε καλές πάσες όπως νωρίτερα του Νίνιαν και ήταν δυνατή. Ο Νίνις ανεβάζει τώρα τον Γκάμπριελ. Η σέντρα για το Σισέ πήγε να γυρίσει, σηκώθηκε ο Λέτο 3-0. Δεύτερο γκολ του Αργεντινού για πανηγυρική επικράτηση του Παναθηναϊκού στο Ηράκλειο καθυστερήσεις. Ο Λέτο επισφραγίζει με 2 γκολ απόψε την εκπληκτική του απόδοση και παίρνει από Καραγκύρη, τον οποίο έβγαλε για να ξεκουράσει ο Τενκάτε ενόψει Μαδρίτης, τον τίτλο του MVP της βραδιάς. Και γιατί έβαλε 2 γκολ, αλλά και γιατί άλλες φορές έδωσε την μπάλα με τη μία, άλλες φορές την ταλαιπώρησε για να ξεσηκώσει τον κόσμο. Φινάλε στο Παγκρίτιο, ο Παναθηναϊκός βάζει 3 γκολ στον Εργοτέλη.